πρώτη δική σας εκτίμηση, να δούμε πρώτα γιατί επικράτησε, γιατί τα κατάφερε ο Ερντογάν κόντρα στην ενωμένη αντιπολίτευση αυτή τη φορά. Ακούστε, ανεξαρτήτως του τι συμφέρει την Ελλάδα ή όχι, πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο Ερντογάν είναι μια χαρισματική πολιτική προσωπικότητα για τα δεδομένα της Τουρκίας. Έχει ιδιαίτερο χάρισμα να επικοινωνεί με τον κόσμο, χωρίς γραπτό κείμενο όπως ξέρετε, δίνει τα μηνύματα που ενεργοποιούν τα ανακλαστικά της τουρκικής κοινωνίας, τραγουδάει όπως είδατε, κατεβαίνει στον κόσμο, μοιράζει λεφτά, πάει σε σπίτια φτωχών και πίνει τσάι με τη γυναίκα του, κάθεται κάτω στα μιντέρια, στα τουρκικά. Θέλω να πω ότι δείχνει ότι ασχέτως του τι έχει κάνει, ότι έχει κλέψει και είναι ίσως ο πλουσιότερος πολιτικός στον κόσμο, δείχνει ότι εγώ είμαι ένας από εσάς. Έχει κάνει ένα όραμα για τον αιώνα της Τουρκίας, ο οποίος δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα, ασχέτως της κακής κατάστασης της τουρκικής οικονομίας. Εάν κατορθώσει ο Ερντογάν να εκμεταλλευτεί αυτόν τον οργανισμό τουρκικών κρατών, ο οποίος ο οργανισμός τουρκικών κρατών έχει τεράστιες πλουτοπαραγωγικές πηγές και αναφέρομαι κυρίως σε ενεργειακά αποθέματα. Εάν κατορθώσει να εκμεταλλευτεί το Ισλάμ, διότι έχει και 3 πυλώνες έχει η τουρκική εξωτερική πολιτική: παντουρκισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός. Εάν κατορθώσει λοιπόν να εκμεταλλευτεί το Ισλάμ, που το έχει καταφέρει σε κάποιο βαθμό, διότι ξεπέρασε τις οικονομικές δυσκολίες και στενοπούς που είχε το 2022 και το 2023, παίρνοντας περίπου 40 δισεκατομμύρια δολάρια από αυτές τις χώρες, κυρίως αραβικές και όχι μόνο. Εάν κατορθώσει λοιπόν, αν κατορθώσει να υλοποιήσει και το νεοοθωμανικό του όραμα, καθιστώντας στην ουσία υπόδουλες χώρες, τις χώρες που είτε χριστιανικές είτε μουσουλμανικές, που αποσπάστηκαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, τότε ναι, μπορεί να κάνει την Τουρκία να είναι ο αιώνας, ο 21ος αιώνας να είναι ο αιώνας της Τουρκίας. Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει να αναλύσουμε στην Ελλάδα και να αποφεύγουμε να λέμε πολιτικές ανοησίες του τύπου «ο διάβολος που ξέρουμε είναι καλύτερος από τον άλλον» ή να λέμε ότι το 1974 οι Ρεπουμπλικάνοι εισέβαλαν στην Κύπρο και να αποκρύπτουμε ότι ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης ήταν ο Ερμπακάν, ο ιδεολογικός πατέρας του Ερντογάν, ο οποίος έλεγε να καταλάβουμε ολόκληρη την Κύπρο. Τουλάχιστον ο Ετσεβίτ πειθάρχησε στις διαταγές του Κίσιγκερ και σταμάτησε εκεί που έλεγε ο χάρτης του Κίσιγκερ. Να πάψουμε λοιπόν να λέμε τέτοιες ανοησίες, πολιτικές ανοησίες, να δούμε την πραγματικότητα κατάματα και να προετοιμαστούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτόν το χήμαρο που έρχεται κατά πάνω μας χρόνια τώρα και είδατε πώς καλωσόρισε η διεθνής κοινότητα. Και ο Μακρόν, στον οποίο δώσαμε καμιά δεκαριά δις, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν από τους πρώτους, πρέπει να πούμε, ο Γάλλος πρόεδρος, ο Εμμανουέλ Μακρόν, που συνεχάρισαν χθες το βράδυ τον Ταγίπ Ερντογάν. Ναι, για όσους πιστεύουν ότι θα μας σώσουν, κυρία Λιβαδάρη, για όσους πιστεύουν ότι θα μας σώσουν άλλοι. Το 95% θα το δώσουμε εμείς ως προσπάθεια και όταν δουν οι άλλοι ότι βάζουμε το 95% και αν έχουμε προοπτική νίκης, τότε θα τους δούμε δίπλα μας. Αλλιώς θα πάθουμε ότι πάθαμε στη Μικρά Ασία. Είπατε πρέπει να δούμε πώς πραγματικά έχουν τα δεδομένα σε αυτό το χήμαρο που έρχεται. Αυτός ο χήμαρος θεωρείται ότι γίνεται πιο ορμητικός και πιο επικίνδυνος ενδεχομένως με την επανεκλογή Ερντογάν, ή μπορεί πλέον η επιβεβαίωση της κυριαρχίας του και η απουσία προσωπικής ανασφάλειας από την πλευρά του Ερντογάν να τον κάνει πιο ήπιο και στη σχέση του με την Ελλάδα? Πιο ήπιος πιθανόν να γίνει λόγω των οικονομικών προβλημάτων που θα κληθεί να αντιμετωπίσει την επόμενη διετία. Αν δηλαδή πρέπει να δώσει βαρύτητα στην επίλυση των σοβαρών οικονομικών προβλημάτων και όχι, δεν θα γκρεμιστεί η τουρκική οικονομία, απλώς θα περάσει από μία στενοπό. Έχει να πληρώσει 200 δισεκατομμύρια δολάρια εξωτερικό χρέος το Σεπτέμβρη. Εκεί λοιπόν μπορεί να αναγκαστεί. Δύο είναι οι διευθύνσεις που μπορεί να απευθυνθεί. Η μία είναι η Ανατολή και η άλλη η Δύση. Στην Ανατολή θα υποχρεωθεί να κάνει κάποιες παραχωρήσεις οι οποίες δεν μας αφορούν. Στη Δύση, αν απευθυνθεί στη Δύση, που σημαίνει Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και Παγκόσμια Τράπεζα, εκεί είναι οι ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί λοιπόν πιθανότατα να υποχρεωθεί να κάνει κάποιους συμβιβασμούς και αυτοί οι συμβιβασμοί, αν αυτοί οι συμβιβασμοί
συμπεριλαμβάνουν πράγματα που αφορούν την Κύπρο και την Ελλάδα, αυτό θα εξαρτηθεί από το πόσο ανοιχτά έχουμε τα μάτια μας. Αλλά ξέρετε, όταν κάνουν δηλώσεις άνθρωποι που έχουν υπηρετήσει στο Υπουργείο Εξωτερικών και λένε καλά πάμε με τον Ερντογάν, πώς να ζητήσουμε, πώς να είμαστε αξιόπιστοι και να ζητήσουμε σε αυτές τους συμβιβασμούς που θα κάνει ο Ερντογάν να συμπεριληφθούν και πράγματα που αφορούν την Ελλάδα και την Κύπρο. Να απαντήσω λοιπόν συνοπτικά σε αυτό που είπατε. Ναι, τα επόμενα 2 χρόνια πιθανόν να έχουμε μία ύφεση. Ο κεντρικός στρατηγικός σχεδιασμός του Ερντογάν δεν θα αλλάξει. Ίσα ίσα, εάν πιστεί ο Ερντογάν ότι στα κοιτάσματα της Λιβύης ή νοτίως της Κρήτης ή στην Ανατολική Μεσόγειο, στην Κύπρο, ακόμα και στο Αιγαίο, είναι μέρος της λύσης των οικονομικών προβλημάτων ή τα κοιτάσματα αυτά θα δώσουν ενεργειακή αυτονομία στην Τουρκία και θα τη βοηθήσουν στον αιώνα της Τουρκίας, τότε να περιμένουμε τα χειρότερα όταν και εφόσον ξεπεράσει την στενοπό που θα έχει τώρα το Σεπτέμβρη και το επόμενο Κύριε Καλεντερίδη, σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής η Ελλάδα μπορεί να οχυρωθεί με κάποιες κινήσεις προετοιμασίας σε όποιο τραπέζι διαπραγματεύσεων ανοίξει, ούτως ώστε να αντιμετωπίσει αυτό τον χήμαρο που λέγεται Ερντογάν? Ακούστε, η ελληνική εξωτερική πολιτική για να είναι αξιόπιστη θα πρέπει να το αποδείξει. Δηλαδή όταν η Ελλάδα κινήθηκε στον Εύρο και απέδειξε ότι είναι αποφασισμένη να υπερασπιστεί τα σύνορά της, τότε είδαμε να συμπαρατάσσονται στην Ελλάδα αρκετές ευρωπαϊκές χώρες και όχι στα λόγια με δηλώσεις και στην πράξη έστελναν και ανθρώπους στα σύνορα. Τι θέλω να πω? Όταν βλέπουν οι εταίροι μας ότι τα τουρκικά αλλιευτικά κάνουν βόλτες στη Μύκονο, κάνουν βόλτες μέχρι τα Κύθυρα και ψαρεύουν μέσα σε ελληνικά χωρικά ύδατα, πόσο αξιόπιστοι μπορεί? Και όταν τίθεται το θέμα, το βάζουν συνάδελφοί σας δημοσιογράφοι, μιλάνε οι ψαράδες από τα Κύθυρα και βγαίνει το Υπουργείο το αρμόδιο και διαψεύδει, θα μας περάσει όλους για ηλίθιους, θα μας περνάει πιστεύω όλους για ηλίθιους για να κάνουν τέτοιες ανόητες ανακοινώσεις. Πέστε μου σας παρακαλώ, ποια ξένη χώρα, σύμμαχος ή μη, θα κλάβει σοβαρά υπόψη την ελληνική εξωτερική πολιτική? Και υπό ποια έννοια πρώτος ο Έλληνας πρωθυπουργός καταρχάς μιλάει για θαλάσσιες ζώνες? Τι θα πει θαλάσσιες ζώνες? Σημαίνει και αιγιαλίτιδα ζώνη. Έχουμε εμείς ζήτημα να οριοθετήσουμε την Τουρκία ή να ρυθμίσουμε θέμα αιγιαλίτιδα ζώνης? Όταν ο Έλληνας πρωθυπουργός, που έχουμε υποστεί όλα αυτά, να μην τα απαριθμίσω, και βγαίνει και λέει ναι, βεβαίως, άμα είναι να συναντήσω τον Ερντογάν στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ. Τι μήνυμα δίνουμε στο εξωτερικό? Ότι είμαστε αποφασισμένοι να υπερασπιστούμε τα εθνικά μας συμφέροντα ή να το δούμε το πράγμα νομιμοποιώντας κατά κάποιο τρόπο και όλα όσα έχει κάνει η Τουρκία και όσα διεκδικεί η Τουρκία στην Κύπρο και στην Ελλάδα? Κύριε Καλεντερίδη, είναι προφανές ότι ανοίγει μια περίοδος με νέες προκλήσεις και νέα μεγάλα ερωτήματα. Θα την παρακολουθούμε. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την συνομιλία. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ, να είστε